Εγκύκλιος της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος περί του γάμου. Τέκνα εν Κυρίω αγαπητά, όπως έχετε ενημερωθεί μόλις πριν από λίγες ημέρες, δηλαδή την 23η Ιανουαρίου 2024, συνήλθε η Ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος, που είναι η ανωτάτη αρχή της Εκκλησίας μας, για να μελετήσει το θέμα που ανέκυψε στις ημέρες μας, δηλαδή την θέσπιση του πολιτικού γάμου των ομοφυλοφίλων με όλες τις συνέπειες που επιφέρει αυτό στο οικογενειακό δίκαιο. Η Ιεραρχία συζήτησε επαρκώς το θέμα αυτό με υπευθυνότητα και νηφαλιότητα, αποδεικνύοντας για μια ακόμη φορά την ενότητά της, και στη συνέχεια ομόφωνα αποφάσισε τα δέοντα που έχουν ανακοινωθεί. Μια από τις αποφάσεις που έλαβε είναι να ενημερώσει το πλήρωμά της, το οποίο θέλει να ακούσει τις αποφάσεις της και τις θέσεις της. Μέσα στο πλαίσιο αυτό, η Ιεραρχία απευθύνεται προς όλους εσάς για να διατυπώσει την αλήθεια για το σοβαρό αυτό θέμα. Το έργο της Εκκλησίας διαμέσου των αιώνων είναι διπλό, δηλαδή θεολογικό, με το να ομολογεί την πίστη της όπως την αποκάλυψε ο Χριστός και την έζησαν οι Άγιοι της, και ποιμαντικό, με το να ποιμένει τους ανθρώπους στην κατά Χριστόν ζωή. Αυτό το έργο της φαίνεται στην Αγία Γραφή και στις αποφάσεις των οικουμενικών και τοπικών συνόδων, οι οποίες θέσπισαν όρους για την ορθόδοξη πίστη και ιερούς κανόνες που καθορίζουν τα όρια μέσα στα οποία πρέπει να κινούνται όλα τα μέλη της, κληρικοί, μοναχοί και λαϊκοί. Έτσι η Εκκλησία ποιμένη, δηλαδή θεραπεύει τις πνευματικές ασθένειες των ανθρώπων, ώστε οι χριστιανοί να ζουν σε κοινωνία με τον Χριστό και τους αδελφούς τους, να απαλλαγούν από την φιλαυτία και να αναπτυχθεί η φιλοθεία ή η φιλανθρωπία, δηλαδή η ιδιωτελής φιλαυτή αγάπη να γίνει ανιδιωτελής αγάπη. Ο Θεός αγαπά όλους τους ανθρώπους, δικαίους και αδίκους, αγαθούς και κακούς, αγίους και αμαρτωλούς. Αυτό κάνει η Εκκλησία. Άλλωστε η Εκκλησία είναι πνευματικό νοσοκομείο και θεραπεύει τους ανθρώπους χωρίς να αποκλείει κανέναν, όπως δείχνει η παραβολή του καλού Σαμαρίτου, την οποία είπε ο Χριστός. Το ίδιο κάνουν και τα νοσοκομεία και οι γιατροί για τις σωματικές ασθένειες. Όταν οι γιατροί κάνουν χειρουργικές επεμβάσεις στους ανθρώπους, κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν έχουν αγάπη. Αλλά οι άνθρωποι ανταποκρίνονται διαφορετικά σε αυτήν την αγάπη της Εκκλησίας. Άλλοι την επιθυμούν και άλλοι όχι. Ο ήλιος αποστέλει τις ακτίνες του σε όλη τη κτήση.
Άλλοι όμως φωτίζονται και άλλοι καίγονται, και αυτό εξαρτάται από την φύση αυτών που δέχονται τις ηλιακές ακτίνες. Έτσι η Εκκλησία αγαπά όλα τα βαπτισθέντα παιδιά της και όλους τους ανθρώπους που είναι δημιουργήματα του Θεού, μικρούς και μεγάλους, αγάμους και εγκάμους, κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς, επιστήμονες και μη, άρχοντες και αρχομένους, ετεροφίλους και ομοφιλοφίλους, και ασκεί την φιλάνθρωπη αγάπη της, αρκεί βέβαια να το θέλουν και οι ίδιοι και να ζουν πραγματικά στην Εκκλησία. Η θεολογία της Εκκλησίας για τον γάμο απορρέει από την Αγία Γραφή, την διδασκαλία των πατέρων της Εκκλησίας και την διάταξη του μυστηρίου του γάμου. Στο βιβλίο της Γενέσεως γράφεται «Και επίησεν ο Θεός των άνθρωπων, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν. Άρσεν και θήλη επίησεν αυτούς. Και ευλόγησεν αυτούς λέγον, αυξάνεστε και πληθύνεστε και πληρώσατε την γην και κατακυριεύσατε αυτήν, και άρχεται των ιχθύων της θαλάσσης και των πετεινών του ουρανού και πάντων των κτηνών και πάσης της γης και πάντων των ερπετών των ερπόντων επί της γης». Αυτό σημαίνει ότι η διαδικότητα των δύο φύσεων και η συμπληρωματικότητά τους δεν αποτελούν κοινωνικές επινοήσεις, αλλά παρέχονται από τον Θεόν η ιερότητα της ένωσης άνδρα και γυναίκας, παραμπέμπει στην σχέση του Χριστού και της Εκκλησίας. Ο χριστιανικός γάμος δεν είναι απλή συμφωνία συμβίωσης, αλλά ιερό μυστήριο, δια του οποίου ο άνδρας και η γυναίκα λαμβάνουν την χάριν του Θεού για να προχωρήσουν προς την θέωσή τους. Ο πατέρας και η μητέρα είναι συστατικά στοιχεία της παιδικής και της ενήλικης ζωής. Όλη η θεολογία του γάμου φαίνεται καθαρά στην ακολουθία του μυστηρίου του γάμου, στα τελούμενα και στις ευχές. Σε αυτό το μυστήριο η ένωση ανδρός και γυναικός ιερολογείται εν Χριστώ Ιησού με τις απαραίτητες προϋποθέσεις. Τα αποτελέσματα του εν Χριστώ γάμου είναι η δημιουργία καλής συζυγίας και οικογενείας, η γέννηση παιδιών ως καρπού της αγάπης των δύο συζύγων, άνδρα και γυναίκας, και η σύνδεσή τους με την εκκλησιαστική ζωή. Η μη ύπαρξη παιδιών χωρίς την ευθύνη των συζύγων δεν διασπά την εν Χριστώ συζυγία. Η χριστιανική παραδοσιακή οικογένεια αποτελείται από τον πατέρα, μητέρα και παιδιά, και σε αυτήν την οικογένεια τα παιδιά αναπτύσσονται γνωρίζοντας την μητρότητα και την πατρότητα που θα είναι απαραίτητα στοιχεία στην μετέπειτα εξέλιξή τους. Εξάλλου, όπως φαίνεται στο ευχολόγιο της Εκκλησίας, υπάρχει σαφέστατη σύνδεση μεταξύ των μυστηρίων του βαπτίσματος, του χρίσματος, του γάμου, της εξομολογήσεως και της Θείας Κοινωνίας του σώματος και του αίματος του Χριστού. Κάθε διάσπαση αυτής της σύνδεσης δημιουργεί εκκλησιολογικά προβλήματα. Επομένως, βαπτιζόμαστε και χρειόμαστε
για να κοινωνήσουμε του σώματος και του αίματος του Χριστού. Γίνεται ο γάμος ώστε οι σύζυγοι και η οικογένεια να συμμετέχουν στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και να κοινωνούν του σώματος και του αίματος του Χριστού. Κάθε διάσπαση της σχέσεως αυτής των μυστηρίων συνιστά την εκοσμίκευση. Η Εκκλησία βασίζεται σε αυτή την παράδοση που δόθηκε από τον Θεό στους Αγίους και δεν μπορεί να αποδεχθεί κάθε άλλη μορφή γάμου. Πολλό δε μάλλον των λεγόμενων ομοφιλοφιλικό γάμο. Σε ένα ευνομούμενο κράτος, η πολιτεία με τα συντεταγμένα όργανα της έχει την αρμοδιότητα να καταρτίζει νομοσχέδια και να ψηφίζει νόμους, ώστε στην κοινωνία να υπάρχει ενότητα, ειρήνη και αγάπη. Η Εκκλησία όμως είναι θεσμός αρχαιότατος. Έχει διαχρονικές παραδόσεις αιώνων. Συμμετέχει σε όλες τις κατά καιρούς δοκιμασίες του λαού. Συνετέλεσε αποφασιστικά στην ελευθερία του, όπως φαίνεται από την ιστορία, την παλαιότερη και την πρόσφατη, και πρέπει όλοι να στέκονται με σεβασμό, τον οποίο κατά καιρούς διακηρύσουν. Άλλωστε και όλοι οι άρχοντες, εκτός από μερικές εξαιρέσεις, είναι δυνάμει και ενεργεία μέλη της. Η Εκκλησία ούτε συμπολιτεύεται ούτε αντιπολιτεύεται, αλλά πολιτεύεται κατά Θεόν και επιμένει όλους. Γι' αυτό και έχει ιδιαίτερο λόγο που πρέπει να γίνεται σεβαστός. Στο θέμα του λεγόμενου πολιτικού γάμου των ομοφιλοφίλων, η Ιερά Σύνοδος όχι μόνο δεν μπορεί να σιωπήσει, αλλά πρέπει να ομιλήσει από αγάπη και φιλανθρωπία σε όλους. Γι' αυτό η Ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος στην πρόσφατη απόφασή της με ομόφωνο και ενωτικό τρόπο, για λόγους τους οποίους αιτιολόγησε, δήλωσε ότι είναι κάθετα αντίθετη προς το προωθούμενο νομοσχέδιο. Και αυτή η σαφής απόφασή της στηρίζεται στο ότι οι εμπνευστές του νομοσχεδίου και οι συνευδοκούντες σε αυτό προωθούν την κατάργηση της πατρότητας και της μητρότητας και την μετατροπή τους σε ουδέτερη γονεϊκότητα, την εξαφάνιση των ρόλων των δύο φύλων μέσα στην οικογένεια και θέτουν πάνω από τα συμφέροντα των μελλοντικών παιδιών τις σεξουαλικές επιλογές των ομοφιλοφίλων ενηλίκων. Επιπλέον, η θέσπιση της υιοθεσίας παιδιών καταδικάζει τα μελλοντικά παιδιά να μεγαλώνουν χωρίς πατέρα ή μητέρα σε ένα περιβάλλον σύγχυσης των γονεϊκών ρόλων, αφήνοντας δε ανοιχτό παράθυρο για τη λεγόμενη παρένθετη κοίηση, που θα δώσει κίνητρα για την εκμετάλλευση ευάλωτων γυναικών και αλλίωση του ιερού δεσμού της οικογενείας. Όλα αυτά η Εκκλησία, η οποία πρέπει να εκφράζει το θέλημα του Θεού και να καθοδηγεί ορθόδοξα τα μέλη της, δεν μπορεί να τα αποδεχθεί, διότι διαφορετικά θα προδώσει την αποστολή της, και το κάνει αυτό όχι μόνο από αγάπη στα μέλη της, αλλά από αγάπη και στην ίδια την πολιτεία και στους θεσμούς της, ώστε να προσφέρουν στην κοινωνία και να συντελούν στην ενότητά της. Αποδεχόμαστε βέβαια τα δικαιώματα των ανθρώπων, τα οποία κινούνται σε επιτρεπτά όρια, σε συνδυασμό με τις υποχρεώσεις τους,
αλλά η νομιμοποίηση του απολύτου δικαιωματισμού, που είναι θεοποίηση των δικαιωμάτων, προκαλεί την ίδια την κοινωνία. Η Εκκλησία ενδιαφέρεται για την οικογένεια, η οποία αποτελεί το κύτταρο της Εκκλησίας, της κοινωνίας και του έθνους. Σε αυτό πρέπει να συντείνει και η πολιτεία, όπως διαλαμβάνεται στο ισχύον Σύνταγμα, ότι η οικογένεια ως θεμέλιον της συντήρησης και της παραγωγής του έθνους, καθώς και ο γάμος, η μητρότητα και η παιδική ηλικία τελούν υπό την προστασία του κράτους. Σύμφωνα δε με τον καταστατικό χάρτη της Εκκλησίας της Ελλάδος, που είναι νόμος του κράτους, η Εκκλησία της Ελλάδος συνεργάζεται μετά της πολιτείας προκειμένου περί θεμάτων κοινού ενδιαφέροντος, ως της εξυψώσεως του θεσμού του γάμου και της οικογενείας. Έτσι προτρέπουμε την πολιτεία να προβεί στην αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος, που εξελίσσεται σε βόμβα έτοιμη να εκραγεί και είναι το κατεξοχήν εθνικό θέμα της εποχής μας, του οποίου η επίλυση υπονομεύεται από το προσψήφιση νομοσχέδιο και την καλούμε να υποστηρίξει τις πολύτεκνες οικογένειες που προσφέρουν πολλά στην κοινωνία και το έθνος. Όλα τα ανωτέρω, η ιεραρχία της Εκκλησίας ανακοινώνει σε όλα τα μέλη της με αίσθημα ποιμαντικής ευθύνης και αγάπης, διότι όχι μόνο ο λεγόμενος γάμος των ομοφιλοφίλων είναι ανατροπή του χριστιανικού γάμου και του θεσμού της πατροπαράδοσης παράδοτης ελληνικής οικογενείας, αλλά αλλάζοντας το πρότυπό της, αλλά και διότι η ομοφιλοφιλία έχει καταδικαστεί από την σύνολη εκκλησιαστική παράδοση, αρχής γενομένης από τον Απόστολο Παύλο, και αντιμετωπίζεται με την μετάνοια, η οποία είναι αλλαγή τρόπου ζωής. Εννοείται βέβαια ότι υφίσταται η βασική αρχή, ότι ενώ η Εκκλησία καταδικάζει την κάθε αμαρτία ως απομάκρυση του ανθρώπου από το φως και την αγάπη του Θεού, συγχρόνως αγαπά τον κάθε αμαρτωλό, διότι και αυτός έχει το κατ' Θεού και μπορεί να φτάσει στο καθομοίωση εάν συνεργήσει στην χάρη του Θεού. Αυτόν τον υπεύθυνο λόγο απευθύνει η Ιερά Σύνοδος σε εσάς, τους ευλογημένους χριστιανούς, τα μέλη της, και σε όλους όσοι αναμένουν τον λόγο της, διότι η Εκκλησία αληθεύει εν αγάπη και αγαπά εν αληθεία. Ο Αθηνών Ιερώνυμος Πρόεδρος και όλα τα μέλη της Ιεράς Συνόδου. Ακούσαμε, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, την εγκύκλιο την οποία διατύπωσε η Ιερά Σύνοδος της Ελλάδος, η οποία καταδικάζει κάθετα το νομοσχέδιο, το οποίο δυστυχώς έχει ήδη κατατεθεί στη Βουλή προς διαβούλευση ως μη όφιλε. Όλοι μας γνωρίζουμε ότι ένας γάμος υπάρχει τώρα και 5.000 χρόνια. Ο γάμος του άνδρα και της γυναίκας. Πρώτος γάμο ετέλεσε ο ίδιος ο Δημιουργός Πατέρας στον Παράδεισο. Και όπως ακούσατε, τους είπε να πορευθούν, να ζουν αγάπη, εν ομονία,
και να κάνουν παιδιά να κατακυριεύσουν τη γη. Αυτή την ευλογία την επικύρωσε και ο Χριστός μας σε ένα γάμο στην Κανά της Γαλιλαίας, που γνωρίζουμε όλοι. Έκαμε και το πρώτο του θαύμα σε εκείνο το γάμο. Μετέτρεψε το νερό σε κρασί. Πήγε στο γάμο αυτόν, τον κάλεσαν και δεν αρνήθηκε. Πήγε με χαρά σε ένα γάμο ενός νέου ανδρός και μιας κοπέλας νέας, για να μας δείξει ότι θέλει τον γάμο του άνδρα και της γυναίκας να είναι κάτω από την σκέπη και την προστασία του. Διότι από τον γάμο του άνδρα και της γυναίκας γεννιούνται παιδιά. Και όλοι εμείς που έχουμε παιδιά, που κάναμε παιδιά, είμεθα συνδημιουργοί του Θεού. Ακούτε τι ευλογία λένε οι πατέρες? Είμαστε συνδημιουργοί του Θεού. Δηλαδή συμβάλλουμε στην δημιουργία του Θεού και διαιωνίζουμε το είδος μας. Κάνουμε παιδιά, που τα παιδιά αυτά, ο άνθρωπος είναι η αγάπη, είναι ο έρωτας του Χριστού μας. Για τον άνθρωπο ανέβηκε ο Χριστός πάνω στο σταυρό. Δεν είχε ανάγκη ο Χριστός. Το είχαμε εμείς οι άνθρωποι ανάγκη. Και ανέβηκε, ταπεινώθηκε, πέθανε σαν άνθρωπος, αλλά μετά από 3 ημέρες ανέστη για να αναστήσει όλο το ανθρώπινο γένος, όσοι θα τον πιστέψουν. Αυτός ο γάμος, τον οποίον φέρουν τώρα και στη φιλτάτη μας πατρίδα, να αφήσουμε εδώ την Ευρώπη, αυτή ζει στο σκοτάδι, ζει μακριά από τον Χριστό. Και όσοι ζουν μακριά από το φως που είναι ο Χριστός, όλα μπορούν να τα κάνουν. Όλα μπορούν να τα κάνουν. Φέρουν τώρα στη φιλτάτη μας πατρίδα, την Αγία Ελλάδα, φέρουν αυτό το εξάμβλωμα, αυτή την αμαρτία, αυτή την παρέκκληση, την παρεκτροπή από το Θείο θέλημα. Αυτό το σατανικό, να μας το καθιερώσουν, να μας το νομιμοποιήσουν. Ποιος από εσάς δέχεται αυτό το πράγμα? Ποιος μπορεί να το ανεχθεί? Τι μας λέει μέσα η συνείδησή μας που είναι η φωνή του Θεού? Τι μας λέει? Είναι αμαρτωλό πράγμα να παντρεύονται 2 άνδρες, 2 γυναίκες. Πού ξανακούστηκε αυτό το πράγμα? Κοιτάξτε τη φύση. Είδατε κανένα αρσενικό ζώο να πάει με αρσενικό άλλο ζώο? Ποτέ. Αυτά δεν έχουν μυαλό, δεν έχουν λογική. Ο άνθρωπος που έχει λογική, που τον επρίκησε ο Θεός και τον έκαμε μικρό Θεό κατά χάρη, φτάνει σε αυτό το σημείο, σε αυτή τη διαφθορά, σε αυτό το κατάδυμα, στο βδέλιγμα. Και δυστυχώς το προωθούν οι άρχοντές μας, οι ψευτοκουλτουριάριδες. Τι θα γίνει η ανθρωπότητα? Τι θα γίνει? Όταν ήμουν 7χρονο, με πήραν οι γονείς μου στην Κρήτη, πίσω στα Αστερούσια, απέναντι από την Αλεξάνδρεια. Υπάρχει ένα μοναστήρι της Κοιμήσεως της Θεοτόκου και εκεί το 15 Αύγουστο κάναμε όλες τις ημέρες, πρωί, βράδυ, ακολουθίες και λειτουργίες. Και κάναμε βέβαια και το μπάνιο μας. Αυτή ήταν η αναψυχή των απλοϊκών ανθρώπων την εποχή εκείνη. Θάλασσα κοντά, δίπλα. Μια μέρα, προς το τέλος της Θείας Λειτουργίας, εκεί ο πατέρας μου ήταν ψάλτης και εγώ δίπλα του, μικρό παιδάκι, μάθαινα και εγώ και έψανα ό,τι μπορούσα.
ακούμε ένα Σαματά να μπαίνει μέσα στην εκκλησία. Φωνές. Μια γλώσσα να μιλάει, μια ελληνικά, μια ξένα. Ένα βουητό μέσα στην εκκλησία. Όλοι στραφήκαμε προς εκείνο το μέρος. 4 μοναχοί κρατούσαν μία γυναίκα μεσήλικη, 50-60 χρονών, η οποία δεν σταματούσε να μιλάει, δαιμονισμένη. Φώναζε στα ξένα «Σάντα Μαρία, Σάντα Μαρία». Αυτό σαν παιδάκι μου έμεινε. Και έλεγε 1002 πράγματα ακατανόητα. Μια στιγμή σταματάει, κοιτάζει γύρω-γύρω. «Εγώ, μωρέ, θα σας κάμω τους άντρες γυναίκες και τις γυναίκες άντρες». Δεν μπορούσα να καταλάβω. Να το! Ήρθε! Σατανικό σχέδιο. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, αυτοί οι άνθρωποι, οι άρχοντές μας, οι βουλευτές μας που θα ψηφίσουν αυτό το πράγμα, δεν θα συγχωρεθούν. Δεν θα συγχωρεθούν. Θα αρχίσουν από την ημέρα που θα ψηφίσουν, θα μετρούν ανάποδα τις ημέρες. Για να συγχωρεθούν πρέπει να ανοίξουν ένα λάκκο 10 μέτρα και το υπόλοιπο της ζωής τους να προσεύχονται και να κλαίνε και να χτυπιόνται. Αλλιώς δεν θα συγχωρεθούν. Θα πάνε στα τάρταρα που λένε οι πατέρες. Στα τάρταρα που είναι ο πάτος της κολάσεως, εκεί που μένει ο διάβολος. Τους συμβουλεύομαι από τις θέσεις αυτής να μην προχωρήσουν σε αυτό το ανέσχυντο, σε αυτό το βδέλιγμα, το μισαρό στα μάτια του Θεού νομοσχέδιο. Θα καταστρέψουν την κοινωνία, θα καταστρέψουν τη χώρα των Αγίων και των Ηρώων. Να μην προχωρήσουν. Θα αρχίσουν να φθείρουν. Ο Θεός θα άρει τη χάρη, θα άρει την εύνοιά Του και την αγάπη Του στους άρχοντες αυτούς και θα χρήσει άλλους ανθρώπους θεοσεβείς, τιμίους, σοβαρούς, για να κυβερνήσουν τη χώρα μας. Άλλους θα πάρει ο Θεός. Εγώ, λέει, από τις πέτρες θα κάνω ανθρώπους, είπε ο Θεός, λέει μέσα στην Αγία Γραφή. Τι έκαμε στο Σαούλ το βασιλιά ο Θεός? Ο Σαούλ, ενώ προσπαθούσε να είναι δήθεν καλός βασιλιάς, έκανε αταξίες στη ζωή του. Και ο Θεός, λέγει, πήρε τη χάρη του. Πήρε τη χάρη και την εύνοιά του και έχρισε το Δαβίδ, μοιράκιον, μικρό παιδάκι. Το έχρισε βασιλιά με τον προφήτη Σαμουήλ. Το έχρισε βασιλιά και έγινε ο μεγάλος, ο προφητάναχτας Δαβίδ, ο παππούς του Χριστού μας. Τον έχρισε ο Θεός, τον έχρισε βασιλιά. Πήρε και έτσι σκοτώθηκε ο Σαούλ και ανέλαβε βασιλιάς ο Δαβίδ. Αυτό έρχεται μέσα από την Αγία Γραφή. Επομένως και αυτοί που θα ψηφίσουν αυτή την αμαρτία, την μεγίστη αμαρτία, που δεν μπορεί κανείς να την ανεχθεί. 50 χρόνια είμαι στην Εκκλησία. Έχω εξομολογήσει αρκετούς που έχουν αυτό το πάθος. Τους ρώτησα όλους. Τι νομίζετε ότι είναι αυτό, πώς το βλέπετε? Πάτερ, βρωμιά, πάτερ, ακαθαρσία, διαφθορά. Όλοι για να κάνουν αυτή την πράξη πάνε και παίρνουν ή χάπια ή μεθούνε, γιατί δεν μπορούν να ανεχτούν την προσωπικότητα. Προσβάλλεται η προσωπικότητα των ανθρώπων αυτών. Επομένως εμείς και αυτούς τους παρακαλούμε να μετανοήσουν, διότι ο Θεός δέχεται όλους. Έχουμε ανθρώπους τέτοιους που έγιναν Άγιοι και μπορούν να γίνουν Άγιοι. Όταν μετανοήσουν ειλικρινώς, ο Θεός συγχωρεί.
Δεν υπάρχει αμάρτημα που να μην το συγχωρεί ο Θεός. Γιατί λέει ο Ντοστογεύσκη, ο μεγάλος αυτός θεολόγος, υπάρχει αμάρτημα που να ξεπερνά την άπειρη αγάπη του Θεού? Δεν υπάρχει αμάρτημα. Όλα τα αμαρτήματα πνίγονται μέσα στην αγάπη του Χριστού μας. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, παρακαλούμε τους άρχοντές μας, τον Πρωθυπουργό μας που αυτός το έφερε, να το πάρουν πίσω. Λίγες μέρες υπολείπονται ακόμη. Θέλουμε να ζούμε χριστιανικά. Θέλουμε την πατρίδα μας στην Ελλάδα να είναι τιμία και να μην ντρέπεται. Να μετανοήσουν, να πάνε κοντά στο Χριστό όσοι πιστεύουν, γιατί και μερικοί από αυτούς δεν πιστεύουν. Όσοι λένε ότι πιστεύουν δεν πρέπει να ψηφίσουν. Εύχομαι η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να τους φωτίσει, να μην τα ισοπεδώσουν όλα. Ο Χριστός δεν ισοπεδώνεται. Ο Χριστός είναι το εσφαγμένο αρνείο που πάντοτε εξέρχεται νικών, πάντοτε κερδίζει, πάντοτε νικάει ο Χριστός. Και σε αυτό το θέμα θα νικήσει πάντοτε, θα νικήσει ο Χριστός, γιατί αυτός είναι η αλήθεια, το φως και η ειρήνη και η σωτηρία. Αμήν. Με τα φόβο θεοπίστεως και αγάπης προσέλθετε. Το δείπνο σου το